Κυρία Δασκαλοπούλου, πείτε μας για την κυρία Παγώνη πρώτα. Η κυρία Παγώνη έχει ηγετικές ράβδους και έχει και μάλιστα δύο. Έχει δύο βάσεις πάρα πολύ καλές, είναι πολύ δυναμική, είναι πάρα πολύ έξυπνη. Ουσιαστικά είναι όμως και εσωστρεφής. Δεν είστε τόσο εξωστρεφής όσο φαίνεστε στην τηλεόραση. Φαίνομαι, δεν είμαι. Δεν είστε. Έχετε συνδέσεις στο παρελθόν, έτσι, το παρελθόν σας βοηθάει για να προχωρήσετε στο μέλλον, ναι. Γειωμένοι και πάρα πολύ φιλόδοξοι. Δώστε σας παρακαλώ τη δική μου. Αρκετά με την κυρία Παγώνη. Είναι αυτό έτσι. Χάος. Όχι καθόλου. Πλούσια φαντασία, έτσι, δημιουργικότητα που είναι πάρα πολύ καλό, γιατί έχετε πολύ μεγάλη πάνω ζώνη. Υπογραμμίζετε και το όνομά σας και το επίθετό σας, σημαίνει αρμονία σε σχέση και με την οικογένεια και γνωρίζετε και ποια είστε. Αρκετά δυναμική και εσείς έχετε ηγετική ράβδο, να ξέρετε. Αυτό είναι το κακό. Είναι ηγετική προσωπικότητα στο γραφείο. Είναι κόπτης τη γραφείο. Ναι. Και δεν ξέρω, το πρώτο γράμμα, ίσως κάποια σύνδεση με τον πατέρα, ιδιαίτερη, κάτι. Ναι, μάλιστα. Ναι. Μπορούμε να τη δείξουμε λίγο την υπογραφή της κυρίας Κουτροκόη, παρακαλώ πάρα πολύ. Κάνε τη δική σου. Της κυρίας Κουτροκόη, η υπογραφή είναι αυτή, παρακαλώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Δεν την κάνει, φοβάται. Συγχαρητήρια. Θα την κάνω. Γιατί βλέπω του Τραμπ εκεί και θέλω να μπούμε στα βαριά. Πάμε να δούμε του Προέδρου Τραμπ. Τη βλέπετε εδώ πίσω έτοιμη. Είσαι απίθανος δεν κάνεις την υπογραφή. Θα την κάνουμε μετά, μην αγχώνεσαι. Για να δούμε λοιπόν του Προέδρου Τραμπ τι λέει. Εντάξει, είναι αρκετά σκληρή υπογραφή σε σχέση και με τις δύο που είδαμε. Τελείως διαφορετική. Ναι. Έχει τόλμη, δυναμισμό, δεν φοβάται γενικότερα στο να πει την άποψή του. Είναι αρκετά οριοθετημένη, όχι εσωστρέφεια που είπαμε, κάτι περισσότερο. Δηλαδή, αυτή εδώ είναι η υπογραφή του Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ. Έτσι, αλλά δεν είναι λιγάκι σαν καρδιογράφημα. Σαν καρδιογράφημα. Αυτό είναι τείχος, δηλαδή επιμένει στις απόψεις του, έχει πείσμα, έχει αρκετή φιλοδοξία, ευελιξία. Ναι. Γενικότερα σαν προσωπικότητα δεν περνάει απαρατήρητο σε ένα χώρο, είναι αρκετά δυναμικός και άκαμπτος. Ναι. Ό,τι θέλει θα το πετύχει, είναι αλήθιστος. Δεν είναι πολύ κλειστή η υπογραφή Αυτό αυτή. είναι ότι δεν εμπιστεύεται εύκολα τους άλλους ανθρώπους. Έχει προφανώς το δικό του κύκλο και και φαίνεται, ακούστε τι παρατηρούν οι ειδικοί, έτσι, τι μπορούν να δουν οι ειδικοί. Πάμε στον πρόεδρο Πούτιν. Να πάμε. Πάμε στον πρόεδρο Πούτιν. Αυτή είναι η υπογραφή του πρόεδρου Πούτιν. Εδώ είναι άλλο πράγμα πάλι, έτσι. Αυτός είναι πολύ εσωστρεφής. Είναι εσωστρεφής, πολύ σωστά. Το κοχλίας δείχνει και στο αρχικό σχηματισμό του έναν έτσι ναρκισσισμό. Είναι αρκετά δυναμικός, δραστήριος, του αρέσει γενικότερα η καλή ζωή. Κρύβει πάρα πολλά πράγματα, τα σκέφτεται πολλές φορές, χρησιμοποιεί διαφορετικούς τρόπους για να μπορεί να αληχθεί κάθε φορά. Είναι απρόβλεπτος, είναι επικοινωνιακός, όμως είναι σφιχτός, αυτό που είπατε ότι δεν εμπιστεύεται ουσιαστικά. Και δεν εκδηλώνεται. Έχει κάνει πολύ μεγάλη πορεία γενικότερα στο χώρο του, γιατί ξεκινάει από κάτω, υπογραφή, πηγαίνει προς τα πάνω, δεν εκδηλώνεται σωστά, παίζει σε αρκετά επίπεδα γενικότερα, δεν κάνει πίσω αν δεν πετύχει τους στόχους του, ξέρει να ελύσεται και κάποιο σύμπλεγμα προφανώς με τον πατέρα, κάποια διέξοδα που έχει να κάνει με τον εαυτό του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον Γάλλο πρόεδρο, τον Μακρόν. Άλλο πράγμα, άλλη υπογραφή είναι αυτή, με τη γραμμούλα από κάτω. Και αυτός έχει ηγετική ράβδο, του αρέσει δηλαδή να ηγείται, είναι επικοινωνιακός, επίσης κλειστός γενικότερα. Έχει έτσι κάποια δείγματα ελιγμού, θα τα πω, γιατί μέχρι εκεί μου επιτρέπετε να πω, και ξέρει πολύ καλά την ισχύ του και τη δύναμή του. Η γραμμή παίζει ρόλο. Η γραμμή, για πείτε μου λίγο ποια γραμμή. Αυτό που βλέπουμε από κάτω, το ευθύ που έχει κάνει η γραμμή. Επειδή εγώ δεν τη βλέπω τόσο μακριά, θα πρέπει να τη βρω εδώ στις υπογραφές. Που είναι ο Μακρόν. Ναι. Έχει υπογραμμίσει και το όνομά του και το επιθετό του μαζί. Ουσιαστικά έχει πολύ καλή σχέση με αυτό που είναι, με τον εαυτό του. Τα έχει βρει. Είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, και τονίζει πάρα πολύ τον εαυτό του, γι' αυτό και είπα ότι γνωρίζει και ποιος είναι. Πάμε στην κυρία Μελώνη. Πάμε στην κυρία Μελώνη. Την πρόεδρο της ΑΛ. Ναι. Εδώ είναι πάλι άλλη υπογραφή είναι αυτό. Η κυρία Μελώνη έχει την καλύτερη υπογραφή, όχι μόνο από αυτές που είπαμε, όσες εξέτασα και είδα εδώ. Ναι. Έχει όλα τα καλά. Κοινωνικότητα, προσαρμοστικότητα, εξυπνάδα, ευελιξία, όμορφες ιδέες, απλότητα, σιγουριά προς τον εαυτό του, ηγετική ράβδο, σωστά τοποθετημένη, δοτική προς τους άλλους, καλέσθητη, ευαίσθητη, καλοσύνη τέλος πάντων, δοτικότητα νομίζω το είπα.
Δεν έχει κανένα πρόβλημα γενικότερα, ούτε προς τον εαυτό της. Βέβαια, να πούμε ότι μπήκα λίγο σε σκέψη, κοιτώντας όλες τις άλλες υπογραφές σε σχέση με τις Μελώνη, κατά πόσο είναι όντως μια υπογραφή η οποία δεν έχει συμβουλευτεί κάποιον για να την φτιάξει. Ναι. Λέτε ότι στην μπορεί να έχει Ιταλία η συμβουλευτεί, γραφολογία δηλαδή. είναι πολύ διαδεδομένη. Α, δεν το ήξερα. Πάντως, αν το κάνει, αν είναι αυτή η υπογραφή της. Ιταλία, δεν σπουδάσατε. Αν Ναι. δεν κάνω λάθος, έχετε σπουδάσει από εκεί. Μπράβο Αλλά της. ξέρετε ότι παίζει τρομερό ρόλο. Πάμε στον πρόεδρο Ερντογάν. Στον Ερντογάν, ναι. Άλλη υπογραφή πάλι εδώ. Εντάξει. Ναι. Δεν είναι, έχει. Εγώ Τι είναι, εγώ είμαι. Έχει κάποια έτσι αδιέξοδα, έχει κάνει κόπο για να κρατηθεί, για να φτάσει εκεί που είναι. Ναι. Γνωρίζει ότι τελειώνει ό,τι έχει κτίσει. Τώρα δεν ξέρω αν τελειώνει από θέμα. γιατί επειδή κατεβαίνει η γραμμή στο τέλος. Κατεβαίνει πολύ η γραμμή προς το τέλος και δεν ξέρω αν αυτό τελειώνει σε σχέση με αυτό που κάνει ή σε σχέση με την υγεία του, έτσι. Δηλαδή παίζει ρόλο οι κατερχόμενες γραμμές. Αλλάζουν οι υπογραφές μας κάτι την πάροδο του χρόνου μας. Ναι, βέβαια. Και η γραφή και η υπογραφή. Έχει μια έντονη φαντασία που μπορεί να φτάνει σε ουτοπία. Κάνει κουράγιο γενικότερα. Προσπαθεί πάρα πολύ. Ναι. Είναι δυσαρμονία. Γενικά οι δυσαρμονίες δεν μας αρέσουν πολύ. Δεν είναι πολύ καλό στοιχείο. Έχει φιλοδοξίες, ίσως που φτάνουν στις ψευδαισθήσεις κάποιες φορές. Σε εσωστρέφεια, σκέφτεται για να αποφάσει. Γενικά είναι μια κουρασμένη υπογραφή. Δεν είναι. Κουρασμένη υπογραφή. Πάμε να δούμε και τον Ζελένσκι. Η τελευταία υπογραφή, να τη δούμε και αυτή. Έχουμε και Κυριάκο Μητσοτάκη, δεν έχουμε. Και του Ερντογάν και του Ζελένσκι είναι αυτές οι δύο που δεν μου αρέσανε καθόλου. Η ηγετική του Ράβδο πηγαίνει προς τα κάτω, είναι υπόγεια, δηλαδή ενέργειες και κινήσεις που μπορεί να κάνει και απρόβλεπτες και δηλαδή σε κατάσταση να μην το ξέρουν τους συνεργάτες του ότι έτσι θα λειτουργήσει. Εμένα πολύ μου άρεσε του Μακρόν μέχρι τώρα, έχω να σας πω. Έχει ένα αριστερό τελείωμα που επίσης και αυτό είναι αρνητικό, γιατί μπορεί να ανατρέψει ευνίδια κάποιες καταστάσεις. Οι τελείες ανάμεσα στα ονόματά του δείχνει ότι διαφοροποιείται από την ιδιότητά του πολλές φορές, αλλά ίσως και από την οικογένειά του. Είναι απότομος και σίγουρος. Δείχνει στον κόσμο ότι έχει μια έντονη προσωπικότητα. Θεωρεί και τον εαυτό του σημαντικό. Ενώ στην ουσία δεν είναι. Είναι λίγο πιο. Έχει και ένα αριστερό αγκίστρι που επίσης δεν είναι πολύ καλό και ίσως και ανάποδη πίεση που δείχνει ότι συσπηρώνει τις δυνάμεις του για να προχωρήσει. Τι μαθαίνει, ναι. Και σταματήματα πολλά για να κάνει κουράγιο γενικότερα. Και κλείνουμε με τον Τα έχει Έλληνα. βρει με τον εαυτό του. Είναι σημαντικό. Ο Μακρόν τα έχει βρει με τον Εγώ εαυτό μπόρεσα του. να σας πω ότι μπορώ να πω σύμφωνα με τον κώδικα δεοντολογίας. Γιατί σίγουρα έχω δει και άλλα πράγματα τα οποία. Αυτά που δεν λέγονται. Και αυτά που δεν λέγονται, σωστά. Για τον πρωτοέλληνα πρωθυπουργό. Για τον κύριο Μητσοτάκη, Μητσοτάκη. ναι, αν έχετε κάνει κάποιο. Σίγουρα έχετε κάνει. Έχω δει και τη γραφή του και μπορώ να σας πω ότι είναι καλή. Ναι. Είναι λίγο. Είναι πολύ καλή. Δηλαδή και το γραφικό του χαρακτήρα Ναι, έχετε γιατί κείμενο. κανονικά οι υπογραφές συνδυάζονται με τη γραφή για να γίνει μια σωστή ανάλυση. Σωστό, ναι. Έχει τύχει, λοιπόν, έχει πέσει στα χέρια μου μια γραφή του σε φωτοτυπία. Έχει πολύ καλή τοποθέτηση στη σελίδα και στο χώρο. Ναι. Που σημαίνει ότι έχει αναλυτική σκέψη. Έχει εσωστρέφεια. Γενικότερα δεν εμπιστεύεται και αυτός τους ανθρώπους. Γι' αυτό και τους αλλάζει. Έχει και πολύ μεγάλα κενά ανάμεσα στα γράμματα και στις γραμμές. Αυτό θυμάμαι εγώ. Ναι. Είναι καλό αυτό που έχει κενά. Αυτό είναι ότι είναι πολύ απομονωμένος. Ναι. Αυτό. Τώρα, η υπογραφή του έχει 2 γραμμές που δείχνει ότι η πορεία του ήταν χαραγμένη ουσιαστικά. Δηλαδή, εξ αρχής ήξερε που θα πατήσει. Γραμμές τρένου τις λέμε εμείς στη γραφολογία αυτές. Έχει τελείες, θυμάμαι, δηλαδή πάλι οριοθέτηση ανάμεσα στην οικογένεια και στον ίδιο. Γιατί εντάξει, είναι ένα πολύ μεγάλο όνομα στην Ελλάδα, όπως και να το κάνουμε. Και δείχνει και έτσι η γραφή του μια καλλιέργεια. Το οποίο δεν το. Ωραία, την επόμενη φορά που θα την έχουμε θα την αναλύσουμε και όλες. Αναλύσαμε εδώ πέρα όλους τους Ευρωπαίους ηγέτες και τον Αμερικανό πρόεδρο. Ο οποίος από χθες μας σηκώνει το έτσι και βάζω υπογραφές και καταργώ. Τόσα διατάγματα υπέγραψε. Λογικό είναι να τη δούμε την Εντάξει, υπογραφή περιμέναμε του. πολλά. Αυτό Πάντως είχε πει, είναι επιστήμη όλο αυτό και το ασκείτε Βέβαια. πού ακριβώς αναμάσετε για να Και κλείσουμε. Αθήνα και Χαλκίδα, αλλά και σε όλη την Ελλάδα όπου χρειαστεί. Όπου χρειαστεί. Ναι. Έτσι και για λογαριασμό της δικαιοσύνης. Και για λογαριασμό της δικαιοσύνης. Απλά να πούμε ότι η γραφολογία είναι όντως επιστήμη, ανήκει στις κοινωνικές επιστήμες. Μάλιστα. Μελετάει την ψυχοσύνθεση και γενικότερα Σας ό,τι έχει να ευχαριστούμε κάνει. πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.